Για να περάσω ένα ρολό ταμιακής στην ταμιακή μου, η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη. Αρχικά σηκώνω την ταμιακή προς την πίσω πλευρά και πιέζω το κουμπί για να αφαιρέσουμε το προστατευόμενο καπάκι. Έπειτα βλέπω ένα σκούρο γκρι πλαστικό, το οποίο το τραβάω προς τα εμένα για να ξεσφραγίσει. Εφόσον είμαι έτοιμος να βάλω το ρολό μου, ποτέ δεν βάζω το ρολό από την αντίθετη πλευρά, διότι δεν θα εκτυπώνει η ταμιακή. Το βάζω πάντα με τη φορά που βλέπετε στην οθόνη. Το ρίχνω μέσα, τραβάω λίγο το χαρτί και έπειτα βλέπουμε αυτό το πι πλαστικό, το οποίο πρέπει να το πιέσουμε καλά από τις δύο πλευρές, έτσι ώστε να κουμπώσει καλά στη θέση του. Παίρνουμε το καπάκι, πρώτα κουμπώνουμε την μπροστινή πλευρά και έπειτα το πιέζουμε ελαφρώς από πίσω και έτσι η μηχανή είναι έτοιμη για χρήση. Για να συνδέσω την ταμιακή μηχανή στο Wi-Fi, η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη. Κάτω αριστερά βλέπουμε το κουμπί επίπεδο λειτουργίας. Το πατάμε μία φορά και έπειτα πάνω αριστερά το κουμπί λειτουργίας. Πάνω από το κουμπί μετρητά υπάρχει το κουμπί με σίγμα σιρτάρι. Το πιέζουμε μέχρι να μας δείξει την ένδειξη Wi-Fi και πατάμε μία φορά μετρητά. Βλέπουμε λοιπόν ότι η μηχανή μας εκτυπώνει ένα χαρτί με τα διαθέσιμα κοντινά δίκτυα. Σκοπός μας είναι να βρούμε σε ποιο δίκτυο αντιστοιχεί το δικό μας Wi-Fi και να επιλέξουμε τον αριθμό που βρίσκεται αριστερά από αυτόν. Παραδείγματος χάρη το 1, το 2, το 3, το 4 και ούτω καθεξής. Αφού πιέσουμε παραδείγματος χάρη τον αριθμό 1, πατάμε μία φορά μετρητά και έπειτα μας ζητάει η μηχανή να γράψουμε τον κωδικό του Wi-Fi. Αριστερά από το κουμπί 0 θα δούμε το κουμπί Χ, με το οποίο μπορούμε να αλλάξουμε από κεφαλαία σε μικρά και από μικρά σε αριθμούς. Έτσι μπορούμε να πληκτρολογήσουμε τον κωδικό του Wi-Fi μας και στο τέλος του κωδικού να πατήσουμε μία φορά μετρητά και η μηχανή μας θα είναι έτοιμη να συνδεθεί στο Wi-Fi. Για την επανέκδοση ενός παλαιού Z, πατάμε πάνω αριστερά το κουμπί κλειδί μέχρι η μηχανή μας να γράψει αναφορά περίοδου. Έπειτα πατάμε μία φορά μετρητά. Με το κουμπί μη σίγμα σιρτάρι πάνω από το κουμπί μετρητά επιλέγουμε την κατηγορία αναημερομηνία. Η μηχανή μας ρωτάει από πότε ως πότε θέλουμε την επανέκδοση του Z. Στην προκειμένη περίπτωση επιλέγουμε 13/8/2025, αντίστοιχα εσείς μπορείτε να προσθέσετε την ημερομηνία την οποία θέλετε να επανεκδώσετε το Z. Έπειτα μας ρωτάει ως πότε θέλουμε, ξαναπατάμε την ίδια ημερομηνία. Μας ρωτάει αν θέλουμε συνοπτική αναλυτική, με το κουμπί μη σίγμα σιρτάρι προχωράμε στην αναλυτική και πατάμε μία φορά μετρητά. Έτσι η μηχανή μας κάνει την επανέκδοση ενός παλιού Z. Για την εκτύπωση Z με αριθμό ακολουθούμε σχεδόν την ίδια διαδικασία όπως με την ημερομηνία. Πάνω αριστερά πατάμε το κουμπί κλειδί μέχρι η μηχανή μας να γράψει αναφορά περίοδου και έπειτα πατάμε μία φορά μετρητά. Επιλέγουμε την πρώτη επιλογή από Z έως Z, πατώντας μετρητά και η μηχανή μας ζητάει τον αρχικό αριθμό Z. Μπορούμε να βάλουμε έναν αριθμό συγκεκριμένο ή μπορούμε να βάλουμε μία σειρά αριθμών. Εδώ επιλέγουμε το 0012 επειδή θέλουμε το Z με αριθμό 12. Μας ζητάει η μηχανή τελικό Z. Ξαναβάζουμε τον αριθμό 0012 γιατί θέλουμε ένα συγκεκριμένο Z και πατάμε μία φορά μετρητά. Έπειτα η μηχανή μας ζητάει συνοπτική ή αναλυτική αναφορά. Επιλέγουμε ανάλογα το είδος της αναφοράς που θέλουμε. Με το μη σίγμα σιρτάρι επιλέγουμε αναλυτική. Πατάμε μία φορά μετρητά και έτσι η μηχανή μας εκδίδει το Z με αριθμό 12. Για την έκδοση ενός αντίγραφου Z από το τελευταίο Z που έχουμε εκδώσει, πατάμε μία φορά κάτω αριστερά το κουμπί επίπεδο λειτουργίας και μία φορά τον αριθμό 2. Με αυτόν τον τρόπο χρησιμοποιούμε τη δεύτερη λειτουργία, όπως βλέπουμε κάτω από τον αριθμό 2, αντίγραφο Z, και εκδίδουμε το αντίγραφο του τελευταίου Z που έχουμε εκδώσει. Έτσι η μηχανή μας εκτυπώνει τα ίδια στοιχεία με βάση το τελευταίο Z που έχουμε βγάλει. Για να εκδώσουμε το Z της ημέρας, πολύ απλά πατάμε κάτω αριστερά το πλήκτρο επίπεδο λειτουργίας μία φορά και μία φορά τον αριθμό 1. Η μηχανή μας ρωτάει αν θέλουμε να εκδώσουμε Z, πατάμε μετρητά για επιβεβαίωση και έπειτα ξεκινάει να εκδίδει Z. Στην προκειμένη περίπτωση σε εμάς γράφει μηδενικό Z διότι εκδώσαμε Z προηγουμένως και έτσι η μηχανή ξεκινάει να βγάζει το Z της ημέρας με όλα τα αναλυτικά ποσά της ημέρας που έχετε χτυπήσει. Ο δεύτερος τρόπος για να εκδώσουμε Z στην ταμιακή μηχανή είναι πατώντας πάνω αριστερά το κουμπί κλειδί μέχρι να βρούμε τη λέξη αναφορές Z. Έπειτα πατάμε μία φορά μετρητά. Στο δελτίο Z ξαναπατάμε άλλη μία φορά μετρητά
και έτσι η μηχανή ξεκινάει να εκδίδει το ζήτα της ημέρας. Ο συγκεκριμένος τρόπος λειτουργεί κυρίως αν έχουν περάσει πάνω από 24 ώρες από την τελευταία έκδοση του ζήτα και έτσι η μηχανή δεν μας επιτρέπει να χτυπήσουμε απόδειξη και γενικά να κάνουμε οποιαδήποτε διαδικασία στην ταμειακή μηχανή. Αυτό θα το καταλάβουμε βλέποντας την οθόνη μας να μας γράφει η ταμειακή μηχανή δελτίο ζήτα με 2 θαυμαστικά. Έτσι μπορούμε να ακολουθήσουμε τον δεύτερο τρόπο με το κουμπί κλειδί για να βγάλουμε το ζήτα και έπειτα να συνεχίσουμε χτυπώντας αποδείξεις ημέρας και γενικά να λειτουργήσουμε την ταμειακή όπως την καθημερινότητα. Για λογική ακύρωση απόδειξης σε περίπτωση λάθους, π.χ. χτυπάμε 1 ευρώ καφέ και έχουμε συνειδητοποιήσει ότι έχουμε κάνει κάποιο λάθος, κάτω αριστερά πατώντας το επίπεδο λειτουργίας και στα δεξιά του το κουμπί ακύρωση, η ταμειακή μηχανή μηδενίζει την απόδειξη και μπορούμε να προχωρήσουμε σε εκ νέου έκδοση καινούργιας. Σε περίπτωση που πληκτρολογήσουμε κατά λάθος έναν αριθμό, με το κουμπί ακύρωση κάτω αριστερά μηδενίζουμε την οθόνη. Σε περίπτωση που βγάλει κάποιο μήνυμα η οθόνη μας, με το κουμπί ακύρωση ξαναεπιστρέφουμε στην αρχική λειτουργία, στα μηδενικά. Για να εκδώσουμε μία απόδειξη με κάρτα, πληκτρολογούμε το ποσό, έπειτα το είδος, τι πουλάμε, παράδειγμα χάρη καφέ, πατάμε μία φορά το κουμπί κάρτα, έτσι η εντολή από την ταμειακή μηχανή περνάει στο POS, περνάει πελάτη στην κάρτα από το POS και η ταμειακή μηχανή εκδίδει και τη συναλλαγή και την απόδειξη της ταμειακής αυτόματα. Για να εκδώσω μια παλαιότερη απόδειξη την οποία έχω κόψει μέσα στην ημέρα μου, με το κουμπί κλειδί πάνω αριστερά πηγαίνω στην επιλογή αναφορές χ και πατάω μια φορά μετρητά. Πάνω από το μετρητά υπάρχει το κουμπί μη σίγμα συρτάρι. Το πατάω μια φορά μέχρι να πάει η μηχανή στη θέση EJH. Έπειτα πατάω μια φορά μετρητά και η μηχανή μου ζητάει από αριθμό απόδειξης, δηλαδή από ποιον αριθμό απόδειξη θέλω να εκδώσω παλαιότερη απόδειξη μέσα στην ημέρα μου. Στην προκειμένη περίπτωση γράφουμε 0, 0, 0 και 3, δηλαδή την τρίτη απόδειξη της ημέρας μου, ξανά 0, 0 και 3 και πατάω μια φορά μετρητά. Και η μηχανή μας εκδίδει την τρίτη απόδειξη η οποία έχει κοπεί μες στη μέρα. Για να εκδώσω την τελευταία απόδειξη που έχω κόψει από την ταμειακή μου μηχανή, ας πούμε ότι έχω χτυπήσει 1 ευρώ, έχω πατήσει το είδος μου, π.χ. καφέ και μια φορά μετρητά, έχω χάσει για κάποιο λόγο την απόδειξη και θέλω να την ξαναεκδώσω. Προσοχή όμως, αυτό γίνεται μόνο μια φορά. Πατώντας διπλό κλικ στο κουμπί μετρητά, η μηχανή μου εκδίδει την τελευταία απόδειξη την οποία έχω κόψει. Για να εκδώσουμε μια απλή απόδειξη από την ταμειακή μηχανή, πληκτρολογούμε το ποσό, π.χ. 1 ευρώ, έπειτα πατάμε το είδος που πουλάμε, παράδειγμα χάρη καφέ, ξαναπληκτρολογούμε 1 ευρώ, πατάμε π.χ. αναψυκτικά και πατάμε μια φορά μετρητά για να εκδώσουμε την απόδειξη.